Σας καλωσορίσω σε ακόμα ένα ψαρεματάκι. Έχουμε πληροφορίες ότι σπάσα κάποια κλουβιά από ηχθειοτροφία. Έχουν φύγει λαβράκια και τσιπούρες, πολλά ψάρια, από ό,τι ακούω τουλάχιστον. Γενικά δεν είναι το στυλ μου να κυνηγάω ψάρια που έχουν ξεφύγει από ηχθειοκαλλιέργειες κτλ. Εντάξει, δεν πειράζει, είπα αυτή τη φορά να έρθω να δοκιμάσω σήμερα και αύριο. Θα δούμε αν θα πάρουμε κανένα λαβρακάκι. Έχω πολύ καιρό να πάρω. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Θα δούμε τι θα γίνει. Έχει κυματάκι, αέρα δεν έχει τόσο πολύ, αλλά κυματάκι έχει αρκετό, πρέπει να αφήσω πολύ προηγουμένως. Προς το παρόν θα ξεκινήσω από εδώ. Ένα σιλικονάκι που παρομοιάζει καλαμαράκι εδώ μαζί με μια τάρτη πολύ κεφαλή, 1,5 γραμμάριο. Τον εξοπλισμό τον ξέρετε, τα γνωστά. Ψάρεψα καμιά ωρίτσα εδώ, τίποτα απολύτως. Θα μετακινηθώ. Θα έρθει ακόμα ένας φίλος να ψάξουμε μαζί μερικές παραλίες. Εγώ δεν ήθελα να ψάξω παραλίες, η αλήθεια είναι, με ultralight, αλλά έτσι είναι το ψάρεμα, δεν μπορείς να σχεδιάσεις, μπορεί να προκύψουν διάφορα. Οπότε πρέπει να προσαρμοζόμαστε. Πιθανό να μου δώσει αυτός κανένα καλάμι, λίγο πιο βαρύ, να μπορώ να ψαρέψω. Πάμε να δοκιμάσουμε μερικά σημεία ακόμα να δούμε. Ελπίζω να κάτσει και λίγο καιρός και θα είναι όμορφα. Δεύτερο μέρος πριν έρθει ο Μάριος. Έχω προσδοκίες, εντάξει. Καλή μέρα φαίνεται. Για να δούμε όμως. Όπου εκεί μέσα. Βλέπω κυνήγια εκεί μέσα. Σήμερα που δεν έχω το SAP, βλέπω κυνήγια εκεί μέσα. Δεν θα φαίνεται στην κάμερα. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται. Είπα με τον Μάριο που σταμάτησε σε μια άλλη παραλία ότι βρήκε τα ψάρια και ότι έχει πολύ ψάρι. Το θέμα είναι ότι τα ψάρια τρώνε μέσα από ό,τι μου είπε, που εγώ δεν θα μπορώ να τα φτάσω με το τραβέλι. Άρα μπορεί και γι' αυτό να μην τα βρήκα μέχρι τώρα. Δεν πειράζει, θα πάω με αυτά που έχω, να δοκιμάσω κι εγώ, μήπως τρώγει τίποτα πιο έξω, ποτέ δεν ξέρεις. Και τουλάχιστον να δω να παίρνει ψάρια ο Μάριος, δεν με πειράζει. Για να δούμε. Ήρθα στην παραλία που έλεγε ο Μάριος. Ο Μάριος πρέπει να είναι κάτω εκεί απέναντι. Εγώ θα κάνω καμιά βολίτσα από εδώ, που έχω λίγο πλάτη τον αέρα τουλάχιστον. Ναι, περίμενε. Τι έχουμε εδώ μέσα? Κάτσε να το δώσουμε. Τι εργαλείο έχεις ρε? Πού ρε? Ωραία και εργαλεία. Πού με βάζετε και ανεβαίνω ρε, κάνα λιμάνι δεν έχει. Πάρε αυτό, μετά αυτό. Έλα. Έχω πετάξει ήδη πόσα πίσω. Λοιπόν, πού είναι τα ρε? Απλά ρίξε εδώ μέσα. Ρίξε. Καλά, με αυτό τώρα κόντρα στον αέρα. Φερέ, ούτε καλά. Λίγο δύσκολο. Μπροστά. Φέρτε να φωτάγω βίντεο να μάλλον. Εδώ. Γράφει, έχει γράφει. Λοιπόν, Σιλικόνη. ναι. Ό,τι να είναι ρε.
Ό,τι να. Κοίτα. Ό,τι σου κάνω πλάκα. Όχι, τα σε πιστεύω. Από πίσω. Ρίξε εδώ. Νάτος ρε. Ωρε μαλάκα. Δεν με φαίνεται πολύ κλουβίσια. Ξέρω ρε φίλε τι είναι. Αυτός εδώ μπορεί λίγο, τα άλλα... Δεν έχω τους σακούλες τίποτα μαζί μου. Εγώ να πάρω ένα με το ultra light θέλω, έλα πάρ' το. Χτύπησε 3 φορές τώρα αυτός. Θες να πετάξεις κάτι άλλο? Όχι. Θέλω να πάρω με αυτό. Να το πάρω, πού θα πάει? Για να σε πάνω. Έλα πίσω. Πάρ' το ρε. Βαριέσαι ρε να κυνηγήσεις. Πάρ' το ρε. Αχ, με έκοψε. Ναι, απευθείας. Ρίξε με το δικό μου ρε. Πας και πάρεις κανένα... Ρίξε με το δικό μου, πας και πάρεις κανένα εδώ μπροστά να γελάσω. Κάτσε να στρώσω λίγο τώρα. Πάμε αύριο spinning δηλαδή. Το πρωί. Έλα. Είναι 5 ψάρια από πίσω. Εγώ πήρα ένα εδώ. Αν βάλω κι εγώ ροζ σιλικονάκι, λες να χτυπάω περισσότερο από εκεί. Έχει... Στο κόψε. Δεν ξέρω. Είναι το νήμα πολύ καιρό πάνω, μπορεί γι' αυτό. Που λες, είναι πολύ καιρό πάνω το νήμα. Όχι ρε, μην τους το δείχνεις ρε, μην τους το δείχνεις. Έχεις δίκιο. Από εκεί το release, να μην τρομάξουν άλλα. Λες και καταλαβαίνω αυτό. Χαμπάρι δεν παίρνουν. Α, πάει 150. Για να δούμε, θα πάρουμε κανένα με το ultraviolet χωρίς να μας κόψει απευθείας. Κουμάκι. Άντε ρε. Του πας ρε τα βράχια πάνω ρε.
Τώρα πώς το... Σηκωτό. Όχι ρε, και σήκω τώρα. Για πιάσε λίγο παράμαλα αν μπορείς. Πιο κάτω, λίγο πιο κάτω. Μπράβο ρε, άντε ρε με το ultra light ρε, επιτέλους. Αλλά είναι μικρά ρε. Διπλάσιος από αυτόν αν ήταν θα ήταν καλή φάση. Άντε ρε λίγο ρε. Σε απλή ανάκτηση χωρίς χτυπήματα τίποτα, μόνο απλή ανάκτηση γρήγορη. Τόση ώρα με χτυπήματα δεν χτυπούσα. Έλα ρε πάρτε. Το καλαμάκι. Παίρνω το από πάνω μου. Ωραία. Πράγμα που σαλεύει. Μεγαλώνουν. Κάτσε να... Μόλις νυχτώσει θα βγουν τα τρίκυλα. Κάτσε ρε καλά ρε. Έλεγα το μαγαζί, δουλεύει, δεν με πιστεύω. Όχι, που λέγανε. Γιατί να μην δουλεύει, Το που βλέπανε την τιμή, το καλούκα, όχι, που λέγανε. Το κόψε ρε. Την πρώτη φορά δεν το κόψε, τη δεύτερη διαλύθηκε. Δεν ξέρω. Και τώρα, και δεν κόβεται στο κόμπο, κόβεται... Επειδή μας έχουν πάρει χαμπάρι τώρα, ένα λεπτό, βγάλε μια φωτογραφία. Επειδή μια κοψιά όλα είναι ρε φίλε. Φίλε, αυτά ήταν πιο μεγάλα. Αυτά εδώ που είναι στην πέτρα. Ναι. Αυτό το άλλο έξω είναι πιο μεγάλο. Αυτά τώρα είναι όλα το ίδιο. Το άλλο έξω είναι όντως πιο μεγάλο. Και αυτά, εντάξει. Άκα, βλέπεις πολύ ψάρι. Αλλά εγώ θέλω να με πάρει λίγα φρένα. Κάτσε. Διάλεξες και εδώ το πάει και να παίξει. Πραγματικά. Αεροδρόμιο. Απλά θέλουμε έτσι ένα λίγο μεγαλύτερο, όχι λίγο, αρκετά μεγαλύτερο, ένα για να φύγουμε. Έφυγε, μπράβο ρε. Σε χτύπησε. Όπα, νάτος! Εγώ έπρεπε να πάω το καλάθι. Double strike. Έφυγε. Το φρένα είναι αυτά που παίζει.
Ναι, όχι. Ναι, όντως ισχύει. Πριν με βούτυξαν έτσι, αλλά με κόψε. Ξεπιάσου ρε. Άτος. Βλέπεις κάθε φορά που έχετε πιο έξω χτυπάει σε αυτό, μετά άμα φύγουν. Εν τω μεταξύ έχει τρομερή πλάκα. Γαμώ το με τα ψέματα ρε φίλε. Με τα ψέματα ρε φίλε. Ωραία, και το έφαγε και καλά αυτός. Είναι με λίμπρα, είναι με λίμπρα. Με λίμπρα, με λίμπρα. Πού είναι το... Ο Λίμπρας. Το μεταξύ άμα πάρεις... Έτσι δεν γίνει ρε μαλακά, με το που μου το δίνεις στα 40 ψάρια από πέρα. Άντε δε. Αλλά... άμα πάρεις και σεβαστό λαβράκι με αυτό, να δεις εκεί πλάκα. Πίσω, πίσω. Επιφάνεια κολυμπάει αυτό ρε. Ήμα είναι το... Αυτό το τεχνητό είναι το ήμα το... Ναι. Όπα. Και νόμιζα ότι είναι καλύτερο ψάρι, αλλά σαν... Ναι ρε. Ποιο ντουακ, α, το καινούριο ντου είναι αυτό. Ένα που... Τάιβα. Ναι ρε. Τι είναι εδώ. Sorry παιδιά, αλλά τέτοια ψαρέματα δεν βλέπουμε συχνά εμείς. Πραγματικά κάθε βολή και ψάρι, Και πόσα άλλα δεν γράψαμε στην κάμερα. Μαλάκα, φίλε, τη χτύπη με τα κάνα σου. Τη χτύπη με τα κάνα σου σκυμεράκι. Θέλω και εγώ σκυμερ μετά. Μαλάκα με το που το ρίξα. Εντάξει, δεν είναι μεγάλα ψάρια ρε φίλε, αλλά όπως και αν το κάνεις. Εντάξει, έχει την πλάκα τώρα. Ένα αφρό ρε φίλε, έτσι σαν τρελά.
Άντε φύγε. Θέλω κι εγώ σκημεράκι. Γράφει. Γράφω. Άμα κάτσει καλά θα πάει σπίτι. Και δεν έχω άλλα μικράκια μαζί μου το πόδι, τα έχω στα μάξι. Το τι ήτανε? Αλλά και τι ήταν αυτό? Τι γίνεται εδώ? Έλα, πάρε να πάρει. Αυτό τι ήτανε ρε? Δεν ξέρω. Πού πέρασε? Ξανά. Αυτό σίγουρα δεν ήταν λαβράκι. Γύρω από αυτά παίζει να έχει κι άλλα, κάτσε, φέρ' το κοντά. Α, έχει κι άλλο. Έλα. Μπορεί να είναι και καλύτερο αυτό, Πού είναι το... δεν φαίνεται. Όπου το μπούκος όλο. Ο άλλος θα έχει καζέψει τώρα. Πόσα ψάρια να κρατήσουμε, να πάρουμε? Όχι, εντάξει ρε. Πήγε μόνο του. Σε περιμένω να έρθεις πάλι. Ναι. Απλά επειδή σε κυνηγάνε μέχρι έξω, μόλις φτάσεις έξω, παίρνω κι εγώ μετά. Ναι ρε φίλε. Και το μεταξύ είναι βράδυ ρε, και τρώσει το πότερο ακόμα. Πολύ όμως, ενώ δεν το... Ναι. Έλα, χτύπημα. Τότε σου θα αεροπορείο το φτάσεις το κύκλο στον αέρα. Δεν γίνεται, είναι απίστευτο. Δεν γίνεται. Τούτος είναι ένα τσικ καλύτερος.
Έλα ρε τώρα που βγάλες κύμα τώρα. Όχι, έλα εδώ. Τι κύμα είναι αυτό που βγάλε ξαφνικά, από πού έρχεται? Ωραία, αυτός είναι καλύτερος. Ωραίος αυτός. Και λέω κι εγώ, τι με ζορίζει έτσι? Έλα. Κάτσε λοιπόν. Αυτό. Μετακομίζουν όλοι, κοίτα. Απλά θέλω να με βγάλεις μια φωτογραφία. Βγάλε με μια και στείλτε μου. Και έχεις καλύτερη κάμερα. Κάτσε γιατί. Χτυπήσα ταυτόχρονα και τα δύο δεν γίνεται. Εντάξει, μικρούλη σημαντικό. Είναι 1000 ψάρια να παραχθούν με άγρια ρε. Πάμε να ξεκινήσουμε πάλι και σήμερα στο ίδιο σημείο που ήμασταν χθες το βράδυ. Θα ξεκινήσουμε από εδώ και θα πάμε να ψάξουμε, αν δεν τα βρούμε εδώ, θα πάμε να ψάξουμε αλλού μετά. Επιφάνεια, κυρίως spinning. Σήμερα θα παίξω και εγώ spinning, γιατί ήταν πολύ μέσα τα ψάρια χθες, δεν τα έφτανα με ultralight. Κυρίως top water, δυνατός εξοπλισμός σχετικά. Και μπορεί να κάτσει και κάτι άλλο από τα λαβράκια, ποιος ξέρει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτη βολή και κυνηγάει κάτι άλλο εδώ, παιδιά, δεν είναι λαβράκι. Ελπίζω να με πάρει. Δεν πρόλαβα να ανοίξω την κάμερα. Όπα. Ζαργάνες, είναι και είναι μεγάλες ζαργάνες. Νομίζω ότι είναι ζαργάνες τουλάχιστον. Ναι, πρέπει. Οχο. Οχο. Γιούλε. Τραγωδία. Είχε κάτι ζαργανάρες από εκεί. Ναι. Άστα να πάνε, αλλά κόβουν εύκολα αυτές. Άμα χτυπήσουν 2-3 φορές και δεν το πάρουν, μετά σταματάνε. Δεν έχει γίνει κανένα άλλο.
Αυτό είναι πιο μικρό. Το άλλο ήταν πιο μεγάλο. Ναι, δεν ήταν το μεγάλο. Να το μεγάλο. Το μεγάλο είναι πολύ μεγάλο. Αυτό σε λέω, ναι. Το βγάλω. Γαμώ, το έχω και εγώ καλαμαριά στα μάξι. Ρίξε. Είναι τεράστιο, ρε. Α, δούμε και καμιά από εδώ. Ένας μοναχικός πες να δείτε. Καλύτερος. Όχι. Είδα κάτι γυαλάδες με το νερό, αλλά δεν ήμουν σίγουρος. Ναι. Και εδώ τελειώνει και το σημερινό ψαρεματάκι. Σήμερα λίγα πράγματα, δεν τα βρήκαμε. Πήρε 2 λαβράκια και 2 καλαμάρια ο Μάριος, ήταν η μέρα του σήμερα. Αλλά δεν φάνηκε να έχει μεγάλα κοπάδια, ακόμα και αυτά τα 2 που πήρε ψιλομόνα τους ήτανε. Και τρώγαν πάρα πολύ μέσα, αυτό κρατάω. Ότι γενικά όλα τα ψάρια τρώγαν πάρα πολύ βαθιά αυτές τις μέρες. Φυσικά θα τα κυνηγήσω και με το σαπ από μέσα. Αυτά λοιπόν παιδιά. Από μένα να έχετε ό,τι καλύτερο. Καλή συνέχεια. Και μέχρι το επόμενο ξέρετε, λυγισμένα καλάμια σε όλους. Τα λέμε.